Κοντά μας έχουμε τον Γκρέγκορ Γκίζη, ηγέτη του κόμματος του Δημοκρατικού Σοσιαλισμού, δηλαδή του πρώην Κομμουνιστικού Κόμματος της πρώην Ανατολικής Γερμανίας. Κύριε Γκίζη, ποιες είναι οι αιτίες για τις συνεχιζόμενες επιθέσεις των νεοναζί? Es gibt dafür einen ganzen Komplex von Ursachen. Es sind natürlich zum Teil wirtschaftliche und soziale Probleme. Massenarbeitslosigkeit und Wohnungsnot waren schon immer ein Nährboden für Rechtsextremismus. Hinzu kommt, dass gerade viele Jugendliche in den neuen Bundesländern also aus der ehemaligen DDR ein sehr gestörtes Selbstwertgefühl haben. Und versuchen dieses Selbstwertgefühl auf Kosten der Schwächsten in der Gesellschaft aufzubauen. Gleiche Erscheinungen haben wir aber auch in den alten Bundesländern. Und ich gebe viel Verantwortung auch der Bundesregierung, die eine Asyldebatte geführt hat und weiterhin führt. Die bei den Menschen Angst vor Ausländerinnen und Ausländern erzeugen musste. Und die deshalb auch ausländer feindliche Stimmungen miterzeugt hat, ob nun gewollt oder ungewollt. Αυτά από τη Βόνη Εμίλια. Νομίζω ότι ο κύριος Γκίζη θέλει να μας ευχηθεί για την καινούργια χρονιά. Ja, also ich wünsche den Menschen in der Bundesrepublik Deutschland, in Griechenland und in allen anderen Ländern, dass es uns gelingt, eine Rechtsentwicklung in Europa zu stoppen. Dass es uns gelingt, die Abschottung Europas gegenüber der übrigen Welt zu verhindern. Dass wir sozial und kulturell einen Aufschwung und nicht einen Abschwung erleben. Dass die Demokratie sich entwickelt und nicht eingeschränkt wird. Und dann wünsche ich natürlich allen Gesundheit, persönliches Glück und auch mehr Humor, weil ich finde, ohne Humor ist die Welt unerträglich. Und wer Humor hat, ist meistens auch tolerant. Und Toleranz brauchen wir. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γκίζη. Μικρόφωνο και πάλι στην Αθήνα. Ευχαριστούμε και εμείς την Ερυφή Μαρονίτη. Ο ρατσιστικός και νεοναζιστικός άνεμος πνέει και εκτός των γερμανικών συνόρων. Στην Γαλλία, την Ισπανία, την Ιταλία, ακροδεξιές φασιστικές οργανώσεις κερδίζουν έδαφος και προκαλούν ανοιχτά. Οι ανταποκριτές του Μέγκα στο Παρίσι και στη Ρώμη μίλησαν με τους ηγέτες τους. Radikale Ausschreitungen bei uns im Land sind zutiefst zu bedauern. Und es gibt keinen Grund, irgendetwas zu leugnen oder wegzudrücken. Auf der anderen Seite ist aber so, dass wir dem Ausland sagen wollen. Η έξαρση όμως του εθνικισμού, ο ρατσισμός, η ξενοφοβία, οι προκλήσεις των ακροδεξιών εξτρεμιστών αποδείχθηκε ότι δεν ήταν πρόβλημα μόνο της Γερμανίας. Οι ξένοι στραγγαλίζουν την οικονομία μας, διακηρύσει ο Ζαν-Μαρί Λεπέν. L'on comprendra ou est-ce que l'on critiquera des mouvements de violence en Grèce quand il y aura des centaines de milliers de Turcs ou des millions de Turcs qui entreront?
Και όλοι θορυβούνται όταν στις περιφερειακές εκλογές το ακροδεξιό εθνικό μέτωπο κερδίζει το 14% των Γάλλων ψηφοφόρων. La réaction des populations devant une immigration sauvage avec de grandes dimensions, notamment en Allemagne à la suite de l'arrivée de faux demandeurs d'asile. Την ίδια ώρα οι προκλήσεις των φανατικών οπαδών του δημιούργησαν ένταση και βίαιες συμπλοκές με την αστυνομία. Απειλητικό εμφανίστηκε και το φάντασμα του φασισμού στην Ισπανία. Επιθέσεις εναντίον ξένων μεταναστών, βανδαλισμοί σε εβραϊκά νεκροταφεία, ενώ το ρολόι της ιστορίας έμοιαζε να γυρίζει πολλά χρόνια πίσω, όταν χιλιάδες Ισπανοί διαδήλωσαν με φασιστικούς χαιρετισμούς και συνθήματα για να τιμήσουν τη 17η επέτειο από το θάνατο του δικτάτορα Φράγκο. I'm very proud. I have, you know, something to say, and I think it's for me it's not a problem. Στην Ιταλία είναι η εγγονή του δικτάτορα Μουσολίνη που μπαίνει επικεφαλής δεκάδων χιλιάδων νεοφασιστών, οι οποίοι διαδηλώνουν στους δρόμους της Ρώμης. Noi ci definiamo fascisti e questo è il vero valore della nostra lotta, della nostra battaglia. E si ricostituisca un discorso fascista a livello di valori, a livello di spiritualità. Chiaramente oggi le battaglie che noi portiamo avanti sono le battaglie contro l'immigrazione e non contro l'immigrato, contro il sionismo e contro il mondialismo sempre perpetrato dal sionismo. Ποια είναι όμως η άποψη των Γερμανών δημοσιογράφων που μίλησαν στην Ερυφύλη Μαρονίτη για το πρόσωπο και το γεγονός της χρονιάς? I think the really most important event in this year in Germany was the rise of extreme and militant racism. It has its reason in the view of the extremists that existed before. I think the long-term event, important event, is the war in Serbia, which is still going on and there's no end in sight. Boris Yeltsin did a terrific job, despite all the problems he faced, to keep Russia together. And he turned out victorious from the Congress of the... The president-elect of the U.S., because I think he gives, shows some hope for not just the U.S., but also for the world. Την άνοδο του ρατσισμού και τον εμφύλιο στη Βοσνία ξεχώρισαν ως τα σημαντικότερα γεγονότα της χρονιάς οι Γερμανοί δημοσιογράφοι. Στη χρονιά όμως που πέρασε, είχαμε και το μεγάλο πρόβλημα της μαφίας. Τα πλοκάμια της μαφίας απλώνονται από την Ιταλία σε ολόκληρο τον κόσμο, από τα Σκόπια μέχρι την Κολομβία και κατευθύνουν τη δράση του οργανωμένου εγκλήματος. Το Ιταλικό κράτος, μετά τις αποκαλύψεις για διασυνδέσεις πολιτικών με τους σύγχρονους Ντον Κορλεόνε, κήρυξε τον πόλεμο στη μαφία, ρίχνοντας τη μάχη ακόμα και το στρατό. Οι εκτελεστές όμως της Κόζα Νόστρα απάντησαν με δολοφονίες ανωτέρων δικαστικών και ανακριτών. Radicalmente i vostri progetti, i progetti mortali che avete. Tornate ad essere cristiani. Per questo preghiamo nel nome del Signore che ha detto sulla croce: Padre, perdona loro perché loro non lo sanno quello che fanno. Pertanto vi chiediamo per la nostra città di Palermo. Κραυγή αγωνίας από τη χείρα ενός αστυνομικού που δολοφονήθηκε από τη μαφία. Δυναμική απάντηση στην ομερτά, τον φοβερό όρκο της σιωπής που καλύπτει τη δράση των μαφιόζων και τον ασφικτικό εναγκαλισμό τους με την εξουσία. Η Ιταλία συμμαζεύτηκε το 1992 από τον πόλεμο του οργανωμένου εγκλήματος με το κράτος. Στις 12 Μαρτίου εκτελέστηκε στο Παλέρμο ο Σάλβο Λίμα, χριστιανοδημοκράτης ευρωβουλευτής και στενός συνεργάτης του πρώην πρωθυπουργού Τζούλιο Αντρεώτη.
23 Μαΐου. Δολοφονήθηκε στο Παλέρμο ο μεγάλος διώκτης της μαφίας, εισαγγελέας Φαλκόνε, η σύζυγός του και τρεις σωματοφύλακες. 19 Ιουλίου. Η Κόζα Νόστρα δολοφονεί τον διάδοχο του Φαλκόνε, Μπορσελίνο, και πέντε από τους σωματοφύλακές του. Αγανακτισμένοι, χιλιάδες Ιταλοί αποδοκιμάζουν υπουργούς και βουλευτές στην κηδεία των θυμάτων. Η κυβέρνηση ρίχνει το στρατό στη μάχη με τη μαφία και η Σικελία γνωρίζει τη μεγαλύτερη στρατιωτική επιχείρηση από την εποχή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αλλά η μαφία δεν έχει πει την τελευταία της λέξη. Στις 28 Ιουλίου δολοφονεί στο Παλέρμο τον ανακριτή Τζοβάνι Λίτσιο. Ακολουθούν μεγάλες επιχειρήσεις που οδηγούν στη σύλληψη εκατοντάδων στελεχών της μαφίας. Το γαλλικό περιοδικό Express επιχειρεί να υπολογίσει το ύψος του προϋπολογισμού της Κόζα Νόστρα και ανεβάζει σε 20 δισεκατομμύρια δολάρια τα κέρδη των μαφιόζων της Σικελίας. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις αυτές, 5% προέρχεται από το λαθρεμπόριο, 1% από το εμπόριο όπλων στην Ιταλία, 8% παράνομα παιχνίδια, 2% πορνεία, 21% από εμπόριο ναρκωτικών μόνο στην Ιταλία, 3% από τα κογλυφεία, 11% υπεξαιρέσεις, 1% απαγωγές, 11% άλλοι εκβιασμοί, 21% ληστείες και ένα μεγάλο ποσοστό που φτάνει στο 15% από άλλες σκοτεινές δραστηριότητες. Συνολικά κέρδη 20 δισεκατομμύρια δολάρια. Η μαφία διατηρεί στενές σχέσεις με τους βαρόνους της κοκαίνης στην Κολομβία, που αποτελούν κράτος εν κράτη με προσωπικούς στρατούς. Εκατοντάδες τα θύματα των λογιστικών επιθέσεων στην Μπογκοτά, το Μεντεγίν και άλλες πόλεις της Κολομβίας, ενώ οι εκαθαριστικές επιχειρήσεις του στρατού με τη βοήθεια των Αμερικανών δεν πέτυχαν την εξολόθρεψη των βαρώνων του θανάτου. Θα κάνουμε μία μικρή διακοπή για διαφημίσεις και αμέσως μετά πάλι μαζί. With one currency is now a fact of life. Οι εξελίξεις ήταν ραγδαίες. Από πόλος έλξης, κοινότητα χάνει τον έλεγχο. Ο ίδιος ο Ολλανδός Πρωθυπουργός λίγους μήνες μετά δεν ήταν τόσο αισιόδοξος. Πραγματικά το όχι των Δανών στις 2 Ιουνίου ήταν ένας δυνατός σεισμός που συγκλώνησε ολόκληρη την πολιτική ηγεσία της κοινότητας. Πρώτος ο Φρανσουά Μιτεράν μετά το αποτέλεσμα της Δανίας ζητάει από τους Γάλλους να τοποθετηθούν ελπίζοντας ένα μεγάλο ναι στις 20 Σεπτεμβρίου. Δεν μπορούσε να διανοηθεί τότε πόση απόσταση χωρίζει τελικά το αποφασιστικό κέντρο των Βρυξελών από τα ασθενέστερα οικονομικά στρώματα. Με μια μονάδα τελικά το μικρό ναι επικρατεί. Ο Χέλμουτ Κολ, αντιμετωπίζοντας και ο ίδιος αυξανόμενες αντιδράσεις των Γερμανών, που από την αρχή δεν έβλεπαν με καλό μάτι την Νομισματική Ένωση, σπέβδει στη γαλλική πρωτεύουσα για την ενίσχυση του άξονα Παρίσι-Βόνη. Ενώ ο Τζον Μέιτζορ, στην Προεδρία, που λειτουργεί περισσότερο ως Βρετανία, αντιμετωπίζοντας τους λεγόμενους ευρωσκεπτικιστές, ζητάει εγγυήσεις από το Μιτεράν ότι δεν θα απομονωθεί. Παρά τις διαβεβαιώσεις όμως, η αντίληψη ας ακολουθήσουν όσοι μπορούν, προβληματίζει πολλούς, όπως το Ζακ Σαντέρ, πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου. Et ceux qui n'en veulent pas, bon, qu'ils en tirent les conséquences, mais les autres, les fondateurs, les membres fondateurs, c'est certainement décidé à aller de l'avant. Οι ανησυχίες κορυφώνονται. Ο πρωθυπουργός του Βελγίου, Jean-Luc Dehaene, που συναντήσαμε στην πρωθυπουργική κατοικία, επιμένει ότι δεν υπάρχει προοπτική, απαντώντας στο ερώτημά μας. Vous ne croyez pas que nous sommes en train de voir se construire une Europe à deux ou à plusieurs vitesses? Non, je ne crois pas du tout. À Oslo, les ministres des Affaires étrangères ont clairement fait savoir que tous les autres pays, les 11 autres pays, voulaient continuer avec la procédure de ratification. Il faut confirmer cette position et dire clairement que nous continuons avec la ratification de Maastricht et que les Danois devront en fin de compte faire un choix. Μυστηριώδης η νύχτα 15 με 16 Σεπτεμβρίου στις Βρυξέλλες. Στερλίνα και Ιταλική Λίρα εγκαταλείπουν το νομισματικό σύστημα, οι αποφάσεις τρελαίνουν την αγορά, η κερδοσκοπία βρίσκεται στο ζενίθ. On traite en 24 heures. Donc maintenant, en Europe, ce soir à New York et demain matin à Hong Kong et Tokyo, à peu près 1000 milliards de dollars sur le marché des devises. 1000 milliards de dollars. Η εμπιστοσύνη χάνεται. Ποιος να πιστέψει πλέον ότι είναι δυνατό να προχωρήσει η κοινότητα σε ένα κοινό νόμισμα, πώς είναι δυνατή ακόμη και η έκδοση επιταγών μελλοντικά σε EQ. Ένας μόνο παραμένει αισιόδοξος. Ποια είναι η προσωπικότητα της χρονιάς, κύριε Κολόμπο? Oui, merci pour la France dont chacun a pu se rendre compte. Ο πρόεδρος Ζακ Ντελόρ είναι εκείνος ο οποίος μένει αισιόδοξος,
μας μιλάει σε αποκλειστική συνέντευξη για το μέλλον του νομισματικού συστήματος και το μέλλον της δραχμής. Comment remédier au désordre international si nous ne sommes pas capables d'opposer aux Américains leur dollar, un front uni et une monnaie forte. Donc tout ceci justifie encore plus la marche vers l'union économique et monétaire et vers une monnaie unique. La Grèce est un pays qui l'a affronté avec des grands problèmes économiques. La drachme d'ailleurs ne participe pas à ce système. Non, monétaire. Pas pour l'instant. Pas pour l'instant. Vous voyez que dans l'avenir, il y a moyen de participer dans le cadre de l'union économique et monétaire. Pour ça, il faut le mériter. Je sais qu'actuellement, on demande au peuple grec de grands sacrifices par rapport aux habitudes passées. Ces sacrifices sont nécessaires pour permettre à la Grèce d'avoir une monnaie forte, la stabilité des prix, qui sont des conditions de la croissance économique. Και οι εξελίξεις επιβεβαίωσαν σε ένα βαθμό τον Ζακ Ντελόρ, ο οποίος θα μπορούσε να είναι ο θριαμβευτής για το 1992. Και πραγματικά το κανόνι έσκασε στο Εδιμβούργο. Ποιο είναι το γεγονός της χρονιάς, ρωτήσαμε τον Ιταλό Υπουργό Εξωτερικών, Εμίλιο Κολόμπο. L'accordo di Edimburgo, che ha rimesso in cammino l'Europa dopo le incertezze sulla ratifica del Trattato di Maastricht. Εξαίρεση της Δανίας, συμφωνία για τη μελλοντική χρηματοδότηση της κοινότητας, συμφωνία για σειρά οικονομικών μέτρων, έφεραν τελικά την ηρεμία. Αρκούν αυτές οι συμφωνίες για να εγγυηθούν το μέλλον της κοινότητας. Κάθε άλλο. Η συνθήκη του Μάστριχτ θα πρέπει να επικυρωθεί τον επόμενο χρόνο και αφού η Δανία προχωρήσει σε ένα δεύτερο δημοψήφισμα, το οποίο αυτή τη φορά θα πρέπει να είναι θετικό. Κάτι που δεν είναι καθόλου βέβαιο. Και νέες θυσίες ζητά από τον ελληνικό λαό ο πρόεδρος της Κομισιόν, η θέση όμως και ο ρόλος της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το πολιτικό διευθυντήριο της ΕΟΚ, υποβαθμίστηκαν. Η Ελληνίδα Επίτροπος, η κυρία Βάσο Παπανδρέου, που εγκαταλείπει τη θέση της μετά από μια μακρόχρονη και επιτυχή θητεία, είναι προσκεκλημένη του Γιώργου Κουβαρά. Να συνδεθούμε αμέσως τώρα, μέσω δορυφόρου, με το στούντιο του Μέγκα στις Βρυξέλλες. Μας ακούνε οι Βρυξέλλες? Ναι, Γιώργο, σας ακούω. Καλησπέρα από την Αθήνα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από τις Βρυξέλλες, από το ειδικό στούντιο του Mega Channel, σε μια προσπάθεια να παρουσιάσουμε και να εμβαθύνουμε στα μεγάλα προβλήματα που σημάδεψαν την κοινότητα το 1992. Κυρία Παπανδρέου, ο Μαρσέλ Προύστ το έλεγε προς αναζήτηση του χαμένου χρόνου. Εμείς θα λέγαμε προς αναζήτηση του χαμένου κύρους και της αξιοπιστίας της κοινότητας. Πιστεύετε όντως ότι ξεπεράστηκε η κρίση στο Εδιμβούργο? Νομίζω ναι, ξεπεράστηκε η κρίση. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Προβλήματα υπάρχουν και ένα από τα πιο σημαντικά για μένα είναι η διάσταση που εμφανίστηκε και από το δημοψήφισμα της Δανίας αλλά και στο δημοψήφισμα της Γαλλίας αλλά και γενικά από τα άλλα γκάλο που γίνονται μεταξύ των Ευρωπαίων πολιτών και των πολιτικών ηγεσιών και των Βρυξελών. Υπάρχει μια αυξανόμενη, αν θέλετε, δυσαρέσκεια του Ευρωπαίου πολίτη σε σχέση με τις εξελίξεις, την ανάπτυξη, την προώθηση της κοινότητας όπως γίνεται. Και αυτό νομίζω είναι κάτι που θα πρέπει να προβληματίσει τα κοινοτικά όργανα αλλά και τις εθνικές κυβερνήσεις. Χρειάζεται περισσότερη ενημέρωση αλλά ταυτόχρονα χρειάζεται και οι κυβερνήσεις αλλά και η κοινότητα να λάβουν περισσότερο υπόψη τους τις προσδοκίες, τα οράματα, τις επιθυμίες, τις ανάγκες τελικά των Ευρωπαίων πολιτών. Ας ευχαριστήσουμε λοιπόν την κυρία Παπανδρέου. Μικρόφωνο στην Παιανία. Πολύ ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση της κυρίας Παπανδρέου. Ευχαριστούμε πολύ και τον Γιώργο Κουβαρά. Να πάμε τώρα στη Ρώμη για τις απαντήσεις των Ιταλών δημοσιογράφων στις ερωτήσεις του Λάκη Χατζηκυριάκου για το πρόσωπο και το γεγονός της χρονιάς. L'avvenimento europeo più drammatico è che per la prima volta dalla fine della seconda guerra mondiale c'è una guerra europea ed è la guerra fra i popoli della ex Jugoslavia, un avvenimento drammatico che, diciamo, a cui l'Europa non ha ancora saputo rispondere in nessuna forma. Mi riferisco in particolar modo a una tragedia che è alle porte di casa nostra ma anche alle porte in fondo di casa vostra. Parlo della Grecia, che è la tragedia della ex Jugoslavia, e parlo anche di quell'immenso dramma collettivo che è la Somalia,
Io non ho un nome a livello internazionale, posso avere un nome che mi deriva dalla vicenda italiana, dalle mie passioni e da questa grande battaglia contro la criminalità. I nomi sono due, sono il giudice Giovanni Falcone e il giudice Paolo Borsellino. Bill Clinton, il presidente degli Stati Uniti d'America, è veramente il capo degli Stati Uniti d'America, ma in fondo anche il capo del pianeta. Όπως διαπιστώνετε, κυρίες και κύριοι, περισσότεροι από τους γνωστούς δημοσιογράφους, Ευρωπαίους και Αμερικανούς, ξεχωρίζουν τον Bill Clinton ως το πρόσωπο της χρονιάς. Θα περιμένουμε μέχρι το τέλος της εκπομπής για να δούμε ποιος θα επικρατήσει τελικά. Και μετά τους πολέμους, να περάσουμε στις ανθρώπινες τραγωδίες και τις φυσικές καταστροφές που σημάδεψαν σε όλη την πορεία του το 1992. Ο άνθρωπος συνέχισε να καταστρέφει αλόγιστα το περιβάλλον, ενώ τα προβλήματα στο φτωχό Νότο πολλαπλασιάστηκαν. Της Γη, ηλικία 4 δισεκατομμυρίων ετών, γεωλογική οντότητα που ακολουθεί δικούς της ρυθμούς εξέλιξης. Εξέλιξη που εμείς αντιλαμβανόμαστε μόνο ως φυσική καταστροφή με τις θύελλες της εκρήξης ηφαιστείων του σεισμού. 13 Μαρτίου, ο Εγκέλαδος χτύπησε το Εζιρτζάν της βορειοανατολικής Τουρκίας με ισχύ 6,2 ρίχτερ. Η πόλη ισοπεδώθηκε. 480 οι νεκροί, 60.000 οι άστιγοι. Είναι θαύμα επαν όλοι όταν 9 μέρες μετά το σεισμό τα συνεργεία ανέστρεψαν ζωντανή από τα ερείπια την 22χρονη Νουρ Κάτερ Ασλάν. Τον Απρίλιο και τον Ιούνιο, ο Εγκέλαδος ξέσπασε τη μανία του στην Καλιφόρνια. Η κάμερα της τηλεόρασης κατέγραψε συγκλονιστικές σκηνές. 12 Οκτωβρίου, ισχυρότατος σεισμός, 5,9 ρίχτερ συγκλώνησε το Κάιρο. Διήρκεσε ένα λεπτό και έγινε αισθητός μέχρι την Ιερουσαλήμ. Απολογισμός, 543 νεκροί, 6.500 τραυματίες. Τα σωστικά συνεργεία κατάφεραν να ανασύρουν ζωντανό τον 35χρονο Ισμαήλ Χαμουντά, που άντεξε περισσότερο από 3 ημέρες παγιδευμένος κάτω από τόνους τσιμέντου. Διαβήκαμε μια πετρωμένη θάλασσα, μια καμένη έρημο μαύρης λάβας και γκρίζας τάχτης. Πήγαμε να δούμε την Πελέ, τη θεία της φωτιάς, στον πύργο της στο ηφαίστειο Κιλάουα, έλεγε ο Μαρκ Τουέιν, το 1866. Τον 11ο μήνα του 1992 το Κιλάουα ξύπνησε και πάλι στη Χαβάη. Τον Απρίλιο, πάνω σε κρίξη στο πιο ενεργό ηφαίστειο της Ευρώπης, στην Έτνα, εξφενδόνησαν από τον κρατήρα του ποτάμια πυρακτωμένης λάβας. Η εφιαλτική πορεία της σταμάτησε μόλις 800 μέτρα πριν από την πόλη Ζαφεράνα. Αρχές Φεβρουαρίου, τεράστιες χιονοστιβάδες καταπλάκωσαν δεκάδες χωριά και έθαψαν ζωντανούς 300 ανθρώπους στην νοτιοανατολική Τουρκία. Σε κόλαση μεταβλήθηκε τη νύχτα της 22ης Απριλίου η περιοχή Ρεφόρμα της Γκουανταλαχάρα, όταν αισθητές εκρήξεις από διαρροή εξανίου στο αποχετευτικό δίκτυο ισοπαίδωσαν εκατοντάδες κτίρια. 200 νεκροί, 600 τραυματίες, 15.000 οι άστιγοι. Τέλος Αυγούστου, ο τυφώνας Άντριου με ανέμους ταχύτητας 257 χιλιόμετρων την ώρα χτύπησε τις ανατολικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών. Στις 28 του μήνα, αεροσκάφος των Πακιστανικών αερογραμμών συνετρίβει λίγο πριν την προσγείωσή του στο αεροδρόμιο του Καθμαντού στο Νεπάλ. Νεκροί και οι 167 επιβαίνοντες. Μία εβδομάδα αργότερα, Boeing 747 των Ισραηλινών αερογραμμών κατέπεσε φλεγόμενο ανάμεσα σε δύο πολυκατοικίες στο προάστιο Μπίλμεμερ του Άμστερνταμ. Τα ερείπια τους έγιναν τάφος για 256 ενίκους. Μία από τις μεγαλύτερες οικολογικές καταστροφές των τελευταίων ετών χαρακτηρίστηκε η ρήπανση από το ναυάγιο του ελληνικού τάνκερ Aegean Sea στις 3 Δεκεμβρίου έξω από το λιμάνι της Κορούνια. Και βέβαια δεν είναι η μόνη. Καθημερινά εκατομμύρια τόνοι απορριμμάτων μολύνουν το περιβάλλον. Το στρώμα του όζοντος μειώνεται με διπλάσια ταχύτητα από αυτή που είχε αρχικώς προβλεφθεί. Ενώ μια δεύτερη τρύπα του όζοντος έκανε ήδη την εμφάνισή της πάνω από τη Βόρεια Ευρώπη. Την ίδια ώρα που μας απειλεί η οικολογική καταστροφή λόγω της άμετρης εκμετάλλευσης των φυσικών πόρων του πλανήτη, τα 4 πέμπτα του πληθυσμού μαστίζονται από την πείνα και τη δίψα. Η τραγικότερη περίπτωση είναι αυτή της Σομαλίας. Η συνεχιζόμενη ξηρασία σε συνδυασμό με τον ατέρμονα εμφύλιο εντείνουν το δράμα χιλιάδων Σομαλών που πεθαίνουν καθημερινά για να κουφταρίζει. Ο λοιμός κατέληξε να είναι το πιο ισχυρό όπλο στον πόλεμο μεταξύ των αντιπάλων φυλών της χώρας. Στις αρχές Δεκεμβρίου το Συμβούλιο Ασφαλείας ερέκρινε μεγάλης κλίμακας στρατιωτική επιχείρηση στη Σομαλία με αποστολή την προστασία των εφοδιοπομπών και ο Αμερικανός πρόεδρος Μπους διέταξε τις ένοπλες δυνάμεις να ετοιμαστούν για την ανάπτυξη 28.000 ανδρών. Στις 9 του μήνα οι πρώτοι 1.800 πεζοναύτες αποβιβάστηκαν στην πρωτεύουσα Μογκαντίσου. Δραματικά τα γεγονότα και θυελλώδες οι εξελίξεις που σημάδεψαν το 92. Ποιο όμως γεγονός και ποιο πρόσωπο ξεχώρισαν για τη χρονιά που φεύγει οι δύο Βρετανοί δημοσιογράφοι που μίλησαν στη Μέτα Τσικρικά? For me, the most important event of the year, I'm afraid, was a British domestic event, and that was the winning of the general election by our Prime Minister John Major. To my mind, the worst and also the most important event was the outbreak of fighting in Bosnia and all the consequences that have stemmed from that, and the
real crisis in the Balkans, which has now developed and which may engulf all of Europe. Well, I'm going to break the rules a little, and can I please pick a collection of personalities? And that's all the people who make up the United Nations. Well, there I'm more hopeful. I would opt for President-elect Clinton. Και από τη γυραιά Ήπειρο να πάμε τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Άνεμος αλλαγής πνέει στις Ηνωμένες Πολιτείες μετά την εκλογή του Bill Clinton και τη δυναμική εμφάνιση των 40 στο πολιτικό προσκήνιο. Ο κυβερνήτης του Άρκανσο εισβάλλει θριαμβευτή στο Λευκό Οίκο, γκρεμίζοντας την αυτοκρατορία των Ρεπουμπλικάνων μετά από 12 χρόνια. Και δεν είναι λίγοι εκείνοι που μιλούν τώρα για ένα νέο ρόλο των Ηνωμένων Πολιτείων στην παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Το 1992 άρχισε με τις καλύτερες προοπτικές για τον George Bush. Η δημοτικότητά του είχε φτάσει σε σημείο ρεκόρ και το Δημοκρατικό Κόμμα έμοιαζε ανέτοιμο να διεκδικήσει το Λευκό Οίκο. Στο Δημοκρατικό Στρατόπεδο, το φαβορί των προκριματικών, ο Bill Clinton, δεχόταν το ένα χτύπημα μετά το άλλο. Πρώτα με τις αποκαλύψεις της Jennifer Flowers και μετά με τις κατηγορίες για το πώς απέφυγε τη στράτευσή του στο Βιετνάμ. Ξαφνικά, στο προσκήνιο εμφανίστηκε ο Ελληνοαμερικανός γερουσιαστής Paul Tsongas, που κέρδισε στο New Hampshire και για ένα μικρό διάστημα εμφανίστηκε σοβαρός διεκδικητής του χρήσματος. Σε όλη όμως τη διάρκεια των προκριματικών αναμετρήσεων, η αμερικανική κοινή γνώμη έμοιαζε αδιάφορη για τους υποψήφιους, ενώ το κύριο θέμα που την απασχολούσε ήταν η οικονομία. Η αγωνία για την οικονομία και η αποξένωση των Αμερικανών ψηφοφόρων δημιούργησε ένα κενό και μαζί ένα μοναδικό φαινόμενο. Την υποψηφιότητα του επιχειρηματία Ρος Περό. Τους Αμερικανούς ανέμεν όμως και μια άλλη έκπληξη όταν το Μάιο οι εικόνες και 51 νεκροί από τις φυλετικές ταραχές του Λος Άντζελες συγκλώνησαν τη χώρα για τρεις μέρες και έδειξαν πόσο βαθιές είναι οι αντιθέσεις της αμερικανικής κοινωνίας. Σε όλο αυτό το διάστημα ο Bill Clinton είχε περάσει το περιθώριο και πολλοί αναλυτές τον είχαν σχεδόν ξεγράψει σαν σοβαρό υποψήφιο. Ο δημοκρατικός υποψήφιος έκλεψε όμως την παράσταση με τη χωρίς προηγούμενο εμφάνισή του στο τηλεοπτικό σόου του Arsenio Hall που τον καθιέρωσε σαν ένα υποψήφιο της νέας γενιάς και στη συνέχεια με την επιλογή του Al Gore για τη θέση του υποψηφίου αντιπροέδρου. Από το σημείο αυτό και ιδίως μετά το επιτυχημένο συνέδριο του Δημοκρατικού Κόμματος στη Νέα Υόρκη τον Ιούλιο, ο κ. Clinton άρχισε μια ανωδική πορεία. Στην πρώτη τηλεοπτική αναμέτρηση των τριών υποψηφίων, ο Αμερικανός επιχειρηματίας κέρδισε τις εντυπώσεις και ανέτρεψε τα προγνωστικά. Οι επόμενες όμως τηλεοπτικές αναμετρήσεις διέψευσαν κάθε ελπίδα που απέμενε στον πρόεδρο Bush. Η διαφορά ανάμεσα στους δύο βασικούς υποψήφιους μειώθηκε μεν το τελευταίο δεκαήμερο, αλλά ο Δημοκρατικός υποψήφιος κέρδισε με σημαντική διαφορά στις 3 Νοεμβρίου και μαζί άλλαξε ριζικά το πολιτικό σκηνικό. On this day, with high hopes and brave hearts, in massive numbers, the American people have voted to make a new beginning. Οι διορισμοί που έκανε ο κ. Clinton δείχνουν ότι θα επιχειρήσει να ακολουθήσει μια ισορροπημένη πολιτική, κρατώντας προσεκτικά τις αποστάσεις ανάμεσα στην συντηρητική και τη φιλελεύθερη πτέρυγα των δημοκρατικών. Ενώ δεν άφησε καμία αμφιβολία πως βασική του προτεραιότητα θα είναι η οικονομία, το θέμα στο οποίο χρωστάει άλλωστε την εκλογή του. Για τη μεγάλη νίκη του Clinton, τις άμεσες προτεραιότητες της πολιτικής του και τη στάση του στα εθνικά μας θέματα, θα μιλήσει τώρα στον Αλέξη Παπαχελά, το δεξί χέρι του νέου Αμερικανού Προέδρου, ο Ελληνοαμερικανός George Stephanopoulos. Να συνδεθούμε ζωντανά με το στρατηγείο του Clinton στο Little Rock του Άρκανσο. Αλέξη, καλησπέρα. Καλησπέρα από το Little Rock. Έχουμε μαζί μας τον George Stephanopoulo. George, good evening. Καλησπέρα, George. What was the most memorable, the most critical event in European... Ποιο ήταν κατά τη γνώμη σου το πιο κρίσιμο σημείο της προεκλογικής εκστρατείας? Είναι δύσκολο να απομονώσω κάποιον. Αυτή η εκστρατεία είχε πολλές διακυμάνσεις. Ίσως το πιο κρίσιμο σημείο ήταν η μέρα που αποφασίστηκε η εκλογή του Al Gore ως αντιπροέδρου. Από εκείνη τη στιγμή δεν κάναμε πια πίσω. Αυξήθηκαν πολύ τα ποσοστά μας και κατά κάποιο τρόπο όλα μας έρχονταν εύκολα. Ποιος ήταν ο πιο σημαντικός παράγοντας που οδήγησε τον Clinton στη νίκη? Ο Αμερικανικός λαός δεν άντυχε άλλο. 12 χρόνια ίδιας γεύσης με μια αποτυχημένη πολιτική. Κάτι άλλο.
Το έπαιξε επίσης ρόλο ήταν η αποφασιστικότητα του Bill Clinton. Αυτό ήταν κάτι που πέρασε στο λαό. Ήξεραν ότι ήθελαν αλλαγή. Στην αρχή έγιναν προσπάθειες να φανεί ότι ο κυβερνητής Clinton δεν ήταν ικανός, αλλά αυτός απέδειξε ότι ο λαός μπορούσε να τον εμπιστευτεί. Ποιες αλλαγές θα γίνουν στην εξωτερική πολιτική στη διάρκεια της τετραετίας? Είναι δύσκολο να πω ποιες θα είναι οι βασικές αλλαγές, αλλά οι επιπτώσεις που επέφεραν οι ανακατατάξεις στην Ευρώπη μετά την πτώση του τείχους του Βερολίνου, πράγμα που βλέπουμε στη Ιουγκοσλαβία αλλά και στην υπόλοιπη Ευρώπη, θα είναι κατά τη γνώμη μου θέμα ζωτικής σημασίας για τη ΣΥΠΑ και τους συμμάχους της και φυσικά την Ελλάδα στα επόμενα 4 χρόνια. Όσον αφορά το μακεδονικό ζήτημα, θα ακολουθήσετε την ευρωπαϊκή πολιτική όπως υποσχέθηκε ο πρόεδρος Κλίντον στην προεκλογική του εκστρατεία? Όπως ξέρετε, οι Ευρωπαίοι υποστηρίζουν τη θέση να μην ονομαστούν τα Σκόπια Μακεδονία. Εμείς ωστόσο θέλουμε να συνεργαστούμε με τους συμμάχους μας, με την Ελλάδα, και να καταλήξουμε στην καλύτερη δυνατή λύση. Πιστεύετε ότι κι άλλοι Ελληνοαμερικανοί θα αναλάβουν υψηλά καθήκοντα? Δεν ξέρω, αλλά μακάρι. Εσείς τι σχέδια έχετε? Περιμένω να τα μάθω. Αλλά είμαι βέβαιος ότι θα είναι καλά. Θέλετε να πείτε κάτι στους θεατές μας? Καλή χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ τον Τζορτζ Στεφανόπουλο και τον Αλέξη Παπαχελά. Ποια είναι όμως η γνώμη δύο κορυφαίων Αμερικανών δημοσιογράφων, του Γουλφ Μπλίτσαρντ από το CNN και του Στρόμπ Τάλμποντ, υποδιευθυντή του Time, για το γεγονός και το πρόσωπο της χρονιάς? One of the biggest stories is the situation in the former Yugoslavia. Somalia will be a huge story. It's perhaps the political problems facing Boris Yeltsin, some of the hardships politically, economically, in Russia, that will be a big story. I think that the international intervention in Somalia may prove to be a defining event, not just of 1992, but also the New World Order. I would say that Bill Clinton would have to emerge, as, at least from my new sense, as the so-called man of the year. He managed to plug ahead and beat a sitting president of the United States. If Boris Yeltsin can hang on and can keep Russian reform on track and can avert the disasters that threaten his rule there, he would certainly have to be a candidate. Και από τα μεγάλα γεγονότα να περάσουμε στις μεγάλες απώλειες. Πολλές και σημαντικές προσωπικότητες από την πολιτική αλλά και από τον κόσμο της τέχνης που σφράγισαν με το έργο τους στιγμές του 20ου αιώνα χάθηκαν το 1992. Ο Βίλι Μπραντ και ο Αλεξάνδερ Ντίτσεκ, δύο κορυφαίοι Ευρωπαίοι πολιτικοί που αφιέρωσαν τη ζωή τους στη μάχη για τον τερματισμό του ψυχρού πολέμου και την εδραίωση της ειρήνης, έφυγαν το 1992. Τον Οκτώβριο, ο αρχιτέκτονας της Ostpolitik, ο Βίλι Μπραντ, που αγωνίστηκε για την πτώση του τείχους του Βερολίνου και την επαναπροσέγγιση Ανατολής Δύσης. Και τον Νοέμβριο, ο ηγέτης της Άνοιξης της Πράγας, Αλεξάνδερ Ντίτσεκ, που ονειρεύτηκε ένα σοσιαλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Φέτος πέθανε και ο Μεναχέμ Μπεγκίν, που ως πρωθυπουργός του Ισραήλ κέρδισε το Νόμπελ Ειρήνης γιατί τόλμησε να συράψει ειρήνη με την Αίγυπτο. Με δύο ρηπές στην πλάτη δολοφονήθηκε το καλοκαίρι ο Αλγερινός πρόεδρος Μοχάμεντ Μπουντιάφ. Ήρωας του αιματηρού πολέμου για την ανεξαρτησία της Αλγερίας, μετά από χρόνια εξορίας επέστρεψε στην πατρίδα του, πιστεύοντας ότι θα απέτρεπε τον εθνικό διχασμό. Άλλο το μυστήριο παραμένει ο θάνατος της Πέτρα Κέλλη και του συντρόφου της Γκέρτ Μπάστιαν. Ιδρυτές και οι δύο του κόμματος των Πρασίνων στη Γερμανία έδωσαν όλες τους τις δυνάμεις εναντίον των πυρηνικών όπλων. Όμως το 1992 πέθανε και ο Άντονι Πέρκινς. Ο αξέχαστος Νόρμαν Μπέιτς της ταινίας Ψυχό του Χίτσκοκ έχασε τη μάχη με τη μάστιγα του αιώνα, το AIDS. Εντελώς απρόοπτα χάθηκε ο Μπένι Χιλ, ο Βρετανός κωμικός, αγαπητός σε όλους μέσα από τη μικρή οθόνη. Γαλάζιος Άγγελος, Μάλεν Ντίδριχ, η μυθική στάρ του παγκόσμιου κινηματογράφου, μας άφησε πλήρης ημερών σε ηλικία 90 χρονών. Be
πίσω από τους προβολείς και τις κάμερες, σχεδόν αθόρυβα, χάθηκε ο σκηνοθέτης Τζον Στάρτζες, ο δημιουργός της κλασικής ταινίας «Και οι επτά ήταν υπέροχοι». Ο κόσμος της τέχνης έγινε φτωχότερος και με την απώλεια του μεγάλου ζωγράφου, Francis Bacon, που αποτύπωσε στον καμβά του τα παραμορφωμένα από τη βία και τη φρίκη πρόσωπα. Μήνα Απρίλη έφυγε και ο οραματιστής του μέλλοντος, ο Ισαάκ Ασίμου, ο διάσημος και πολυγραφότατος συγγραφέας. Η μεγαλύτερη ίσως απώλεια ήταν η διάλυση της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας. Η πάλι ποτέ κρατέα Σοβιετική υπερδύναμη αποτελεί ιστορικό παρελθόν. Αλλά ο μεγάλος μεταρρυθμιστής, ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ, δεν φαίνεται να έχει πει ακόμα την τελευταία του λέξη. Από τα συντρίμια της αυτοκρατορίας ξεπήδησαν 15 νέα κράτη, με τη Ρωσία και τον Γέλτσιν να διεκδικούν ηγεμονικό ρόλο. Όμως, οι εθνικιστικές συγκρούσεις και η απειλή πραξικοπήματος καθιστούν αβέβαιο το μέλλον. Η απεσταλμένη μας, Δίνα Οικονομίδου, μίλησε με τους πρωταγωνιστές των δραματικών εξελίξεων και μας έστειλε το ρεπορτάζ. Я покидаю свой пост с тревогой, но и с надеждой, с верой в вас, вашу мудрость и силу духа. Желаю всем вам самого доброго. Στην πάλι ποτέ κρατεά υπερδύναμη ανοίγουν οι ασκοί του αιώλου. Η Σοβιετική Αυτοκρατορία διαλύεται εις τα εξών συνετέθη. Μοναδικό επίτευγμα της κοινοπολιτείας ανεξαρτήτων κρατών που ιδρύεται η Συμφωνία για τον Έλεγχο των Πυρηνικών. Η πυρηνική απειλή απομακρύνεται προς το παρόν. Και ο κίνδυνος γενίκευσης του θρησκευτικού τρομοκρατικού πολέμου που μένεται στην Υπερκαυκασία ανάμεσα στους χριστιανούς της Αρμενίας και της Γεωργίας και τους μουσουλμανικούς βόρειους καυκασιανούς λαούς απειλεί τώρα και τη Ρωσία. Существует ли опасность вот эти конфликты на севере Кавказа касаться и России? Конечно, существует опасность. Наша задача, задача поколения, сегодняшнего всего поколения, особенно поколения политиков, парламентариев, ну всех людей сегодняшнего поколения в том, чтобы не допустить заразить себя бациллами национализма во имя следующих поколений, потому что жизнь следующих поколений превратится в кромешный ад, если мы дойдем до этого национализма. Но поскольку русская армия вмешивается во всех горячих точках. У России нет имперских амбиций, у России нет имперских синдромов, и России бы было бы лучше, если бы ее войска вообще нигде не применялись. Естественно, что роль России в урегулировании этого конфликта, она должна быть более высокой. Более высокой, потому что война имеет место фактически на южных границах России, которая уже, к сожалению, перешла и через границу, это имеется в виду Осетия. Οι ορεινοί πληθυσμοί του Καυκάσου, υποστηριζόμενοι από Ρώσους εθνικιστές, αναπτύσσουν φασιστική δράση και συγκεντρώνουν δυνάμεις. Ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ προειδοποιεί. Если они будут питаться национализмом, то они нам обещают тяжелый мир. И поэтому и здесь, в Содружестве, и в Европе, и в целом мире мы должны думать о становлении новых механизмов, которые бы эти процессы обслуживали. Ибо хаос в этом деле уже нас привел к обострению межнациональных конфликтов в целом регионе, в том числе и полыхающих рядом с вами. Ну, и у нас. Και ο Γεωργιανός πρόεδρος Εντουάρτ Σεβαρνάντζε μιλάει για κόκκινες και μαύρες δυνάμεις που συγκεντρώνουν ισχύ και απειλούν τη χώρα του, τη Ρωσία και τον κόσμο. Вы правы. Страна в хаосе, в полном смысле этого слова, это и политический, и экономический хаос, состояние анархии. Будут уже агрессивные такие выступления, и я думаю, что все-таки
даже может повториться и август прошлого года. Если дадут таким, как Жириновскому и Анпилову, будет переворот, будет действительно диктатура. А опасность диктатуре тоже ушла? Армия не пойдет. Ну куда армия пойдет? Что, а в армии есть силы, которые, значит, всем скажут смирно, армия против этого. Если какой-то разгул начнется, значит, непонятных сил, значит, армия, конечно, скажет свое слово. Но армия должна поддерживать Конституцию, армия должна поддерживать как законодательные, так и исполнительные органы власти, чего и хочет наш народ. При условии, когда отсутствует этот порядок, и ситуация далеко не стабильная, не опасность и вообще не исключает возможность появления какого-нибудь патриота в кавычках? Фюрера. Не знаю. Вообще, этот не могло бы использовано как повод для переворота? Они, возможно, есть, вот эти вот, значит, личности, которые бы хотели бы быть в роли фюрера, но за ними не большинство. Если дойдет дело до того, вдруг представим такую, вот непонятную ситуацию, вдруг, значит, где-то что-то такое будет. Я думаю, что армия должна, конечно, участвовать вместе с правоохранительными органами. Ну, я не имею в виду там в стрельбе, значит, и так далее, но в защите правительственных учреждений, в защите конституционного строя для обеспечения порядка. Все боятся. Как бы больше всего гражданскую войну боимся, чтобы ее не было. Лучше пускай так вот будем жить, а чтобы ее не было. Вот. А вы увидите опасность нового переворота или диктатуры? Даже не хочу об этом думать. Не хочу об этом думать. Ειδήσει ολιγορεί και μια νέα διεθνής απειλή, ο παντουρκισμός, εμφανίζεται στο μουσουλμανικό νότο της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Турция в будущем может стать главным врагом России через Азербайджан. Ее дестабилизирующее влияние будет проникать на Северный Кавказ. И даже такой великий политик, как Шеварднадзе, ошибается. Турция не будет дружественна по-настоящему к его государству. В общем, это большая ошибка ведущих политиков мира, мне кажется, и российского МИДа, недооценивающее будущее влияние. В этом плане очень важно обратить внимание, что Россия, заключив с Турцией договор на поставки оружия, совершила большую ошибку. Это оружие через Азербайджан пойдет в Россию, на Северный Кавказ, и оно будет стрелять в Москве, если у нас будет гражданская война. На зеленом сукне казино, что Российской империей называлось вчера еще, проливается кровь, как когда-то вино, и не свечи горят еще, полыхают пожарища. Господа, ставки сделаны, господа. Ο στρατάρχης Απόσνικοβ δεν αποκλεί λοιπόν τον κίνδυνο πραξικοπήματος και την παρέμβαση του στρατού στις πολιτικές εξελίξεις. Να συνδεθούμε αμέσως τώρα ζωντανά με τη Μόσχα, όπου ο στενός συνεργάτης του Γκορμπατσόφ, Γιέγκορ Γιάγκοβλεφ, θα μιλήσει για τον κίνδυνο αυτό στην απεσταλμένη μας Ντίνα Οικονομίδου. Ντίνα, καλησπέρα από την Αθήνα. Καλησπέρα σας από τη Μόσχα. Ένα χρόνο μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και η Ρωσία ακόμα αιμορραγεί κάτω από τα ερείπια του καταρρεύσαντου συστήματος. Έξαρση του εθνικισμού, πλήρης αποσύνθεση των μηχανισμών εξουσίας, ανεργία, κάθετη πτώση της παραγωγής και πληθωρισμός πλήττουν τις περισσότερες πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Και από τον Κάφκασο ως το Βλαδιβοστόκ, ο κίνδυνος μιας νέας δικτατορίας, η γενίκευση του εμφυλίου, προβάλλει όλο και πιο απειλητικά. Μαζί μας ένας από τους κορυφαίους Ρώσους δημοσιογράφους, ο Γιέγκορ Γιάκοβλεφ. Στενός συνεργάτης του Μιχαήλ Γκορμπατσόφ, δεν δίστασε την περίοδο της Περεστρόικα να ασκεί κριτική στην πολιτική του. Πρόεδρος της κρατικής ραδιοτηλεόρασης, ο Στάνκινο, μέχρι πρόσφατα απομακρύνθηκε από τον Μπορίς Γέλτσιν, γιατί τα ρεπορτάζ και οι ενημερωτικές εκπομπές του καναλιού
δεν ακολουθούσαν την κυβερνητική γραμμή. Γεγόρ Βλαντιμίροβιτς. Γεγόρ Βλαντιμίροβιτς, ας προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε την σημερινή κατάσταση και αν είναι δυνατόν στην προοπτική της. Δύσκολο να προβλέψει κανείς τι θα γίνει. Η Ρωσία πιστεύω ότι έχει ακόμη την δυνατότητα να αποφύγει τον εμφύλιο πόλεμο. Παρότι η περαιτέρω όξυνση της ανοιχτής αντιπαράθεσης είναι αναπόφευκτη. Η συνέχιση της αντιπαράθεσης που μπορεί να οδηγήσει σίγουρα στην τραγωδία του εμφυλίου πολέμου. Αν δεν επιτευχθεί η συμφωνία το 1993, τότε θα είναι η χρονιά της έκρηξης του εμφυλίου πολέμου. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Προσωπικά πιστεύω, ίσως να είμαι και ιδεαλιστής, ότι μπορεί να υπάρξει σύγκληση. Βλέπετε κίνδυνο πραξικοπήματος ή δικτατορίας. Ίσως ο στρατός να μην υποστηρίξει κάτι τέτοιο. Αλλά στις σημερινές συνθήκες αποσταθεροποίησης αποκλείεται το ενδεχόμενο εμφάνισης κάποιου υπερπατριώτη. Το αποκλείω. Αυτά είναι περισσότερο παιχνίδια της Μόσχας και όχι ολόκληρης της Ρωσίας. Αυτό που δεν αποκλείω όμως είναι οι εξελίξεις να μας οδηγήσουν σε προεδρική εξουσία. Αν η κατάσταση επιδεινωθεί και δεν βρεθεί κοινή γλώσσα με το Ανώτατο Σοβιέτ και το Κογκρέσο, δεν αποκλείω την εγκαθίδρυση προεδρικής εξουσίας, αν και είμαι αντίθετο σε κάτι τέτοιο. Με ποιο τρόπο θα συμβεί αυτό? Μόνο με τη διάλυση της Βουλής. Επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω. Με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχηθώ στους Έλληνες τηλεθεατές καλή χρονιά και να ευχηθώ ακόμα οι φίλοι της Ρωσίας στην Ελλάδα να είναι τόσοι όσοι σήμερα. Κύριε Ευκαιρή, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Από τη Μόσχα, γεια σας, μικρόφωνο και πάλι στην Παίνια. Τίνα Οικονομίδου, ευχαριστούμε πολύ. Η Ρωσία όμως, κυρίες και κύριοι, δεν απειλείται μόνο από τον εμφύλιο και τα τάγκς. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι ίσως η πείνα και η εξαθλίωση που μαστίζουν τη χώρα. Ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ απευθύνει δρυμή κατηγορό στον Γέλτσιν, μιλάει για επικείμενη κοινωνική έκρηξη και καλεί το λαό να πάρει την τύχη της Ρωσίας στα χέρια του. Στο Κρεμλίνο η μάχη για την εξουσία καλά κρατεί. Και έξω από τα τείχη του, οι κολλασμένοι βυθίζονται στη φτώχεια και την εξαθλίωση. Χιλιάδες άστεγοι αναζητούν καταφύγιο στις υπόγειες διαβάσεις του μετρό και τους σιδηροδρομικούς σταθμούς. Πρόσφυγες στην ίδια τους στη χώρα. Περισσότεροι από 2 εκατομμύρια, κυρίως Ρώσοι, από το Τατζικιστάν, τη Μολδαβία και τον Κάφκασο, πάνε και έρχονται, αναζητώντας δουλειά και στέγη. Λίσνα Μπορίσα Νικολάιτσα, я бы лично. Вот если он попадется мне, я бы его расстрелял. Живу кандидат наук экономических тем, что продаю газеты. Это сейчас война идет в Молдове, мы оставили дома, все оставили. Я вижу, что вы беременная, я не ошибаюсь? Да. Сколько, какой срок у вас? 7 месяцев. А это для вашего положения, это не опасно ехать туда-сюда? Ну почему опасно, если будет счет беременности, вот... Любому человеку русскому подойти, которому у него мало семьи, в семье мало. Так у него комнаты много, так дают комнату, живешь. Можно еще жить. Хорошо, что война не будет. Αλλά και για τους προνομίουχους που έχουν προς το παρόν που την κεφαλή κλείνει, οι όροι επιβίωσης δεν διαφέρουν και πολύ. В этой квартире живет 3 человека. Но вместе с котом 4. Извините. Витюша, а вот есть что-то такое, что ты хочешь, вот, чтобы у тебя да. было, а вот папа не может тебе купить. Вот я люблю холодильник, вот что. А вот он не любит то, что я люблю. А мама, например, дома нет, а я очень хочу. А если бы у меня был холодильник, то тогда бы я брал, что хочу, когда хочу. Да ну нет, вроде бы, привет. Если у тебя была сейчас возможность поговорить с Дедом Морозом, что от него попросить? Я хочу дом вот в этом возрасте построить. Στην αγορά επιτέλους εμφανίστηκαν κάποια προϊόντα. Οι ανατιμήσεις όμως, ιδιαίτερα στα τρόφιμα, τρέχουν με ρυθμό περίπου 25% το μήνα. Το πενιχρό εισόδημα των Ρώσων τις περισσότερες φορές δεν επαρκεί για τα αναγκαία. Κουπίλι, ничего не купили, что? Пенсионеры, которые получают очень мало. И студенты, если не подрабатывать, то им тоже практически невозможно прокормиться. Еще хуже, мне кажется, будет. Οι ουρές μεγαλώνουν και η ελπίδα ότι κάτι αλλάζει επιστρέφει. Надежда умирает последнего, это сами знаете. Как жить без надежды, дочка? Надо жить с надеждой. Ρωσία, ώρα 0, 1992-1993. Εικόνες του περασμένου αιώνα.
Μεταπράτες και αγύρτες παντού. Τα 15 καπίκια, δηλαδή το 1 έβδομο του ρουβλιού, πολλούνται προς 5 ρούβλια. Η άδεια βιντεοσκόπησης στον περίβολο του Κρεμλίνου, 300 έως 500 δολάρια. Η συνέντευξη με τον πρόεδρο Γέλτσιν, 35.000 έως 50.000 δολάρια. Οι άθλοι του Βίκτορο Σουγκό περιπλανώνται στην παγωμένη Μόσχα. Και από τη Ρωσία που απειλείται με κοινωνική έκρηξη να περάσουμε στου κόσμου τα παράξενα που συνέβησαν τη χρονιά που μας πέρασε. Πολλά από αυτά θα μπορούσαν να διεκδικήσουν περίοπτη θέση στο βιβλίο των Record Guinness. Επιλέξαμε τα πιο χαρακτηριστικά. Άσχημα ξεκίνησε η χρονιά για τον George Bush. Ο Αμερικανός πρόεδρος λιποθύμησε κατά τη διάρκεια επίσημου δείπνου στην Ιαπωνία, αλλά ευτυχώς οι Ιαπωνέζοι φίλοι του του πρότειναν χείρα βοηθείας. Καμία βοήθεια δεν βρήκαν όμως ούτε ο Γερμανός καγκελάριος Χέλμουτ Κόλ, ούτε ο Υπουργός Εξωτερικών Κίνκελ, όταν αγανακτισμένοι Γερμανοί διαδηλωτές, εκφράζοντας την αντίθεσή τους στο νεοναζισμό, τους πέταξαν αυγά. Ντροπή και αγανάκτηση δεν ξέρει τι σημαίνουν οι Μαντόνα. Τη στιγμή που όλοι φοβούνται τις αποκαλύψεις, εκείνη αποκαλύπτει, προκαλεί και αποδεικνύει ότι το σεξ μπορεί να είναι ενίοτε εξαιρετικά προσοδοφόρο. Το σεξ ίσως, όχι όμως και οι επιδείξεις μόδας εσωρούχων στην Αυστραλία. Σε μία από αυτές, κάποιος θεατής αγανάκτησε με την προκλητικότητα των μοντέλων και άρχισε να φωνάζει. Τότε επενέβη η αστυνομία και συνέλαβε τον Ταραξία, που λίγο αργότερα αυτοκτόνησε. Στου κόσμου τα παράξενα και ο έγκυος άνδρας από τις Φιλιππίνες που επεδείκνει με καμάρι το θαύμα που επισυνέβη στο κορμί του, μέχρι να αποδειχθεί ότι ήταν ψέμα λίγες μέρες αργότερα. Καθόλου ψέμα όμως, η έγκυος κούκλα που κυκλοφορεί στην Αμερική και εξοικειώνει τα παιδιά με τα μυστήρια θαύματα του οργανισμού. Το μυστήριο του γάμου αποποιήθηκαν ο Κάρολος και η Νταϊάννα που ανακοίνωσαν πριν από λίγες μέρες ότι χωρίζουν μεν από στέγης και κλίνης, δεν παίρνουν όμως διαζύγιο για να μην χάσουν τα βασιλικά.